Κοιτάξτε, επειδή έχει γίνει μία συζήτηση και στο Περιφερειακό Συμβούλιο, όπου επισημάναμε και τα θετικά αλλά και τα αρνητικά του νέου νόμου, όπου είμαστε αναγκασμένοι πλέον όλοι να πορευθούμε. Λυπάμαι που εστιάστηκε μόνο η συζήτηση στον εκλογικό νόμο, διότι μέσα περιέχονται και πολλές πρωτοβουλίες που τα ζητούμενα της αυτοδιοίκησης, να της ανήκει δηλαδή η δυνατότητα και των αναπτυξιακών πρωτοβουλειών αλλά και των αναπτυξιακών επένδυσεων. Κάτι το οποίο πλέον απαντάται και ιδιαίτερα για την περιφέρειά μας είναι πολύ σημαντικό, διότι μας δίνει τη δυνατότητα στο σημαντικό κομμάτι της ενέργειας και να μπορούμε να επενδύουμε και να παράγουμε και να εμπορευόμαστε. Άρα λοιπόν είναι μια εξέλιξη θετική που αυτό που ζητούσαμε να ανήκουν οι πρωτοβουλίες αλλά και η δυνατότητα προοπτικής της περιοχής μας δόθηκε. Τώρα, για τον εκλογικό νόμο που έγινε πάρα πολύ συζήτηση, γιατί ξέρω ότι γι' αυτό θέλετε να με ρωτήσετε. Λοιπόν, είμαι υπέρμαχος της απλής αναλογικής. Έχω τοποθετηθεί σε όλα τα όργανα και στην ΕΜΠΕ και συζητήσεις που έχουν γίνει και στο Περιφερειακό Συμβούλιο αλλά και με τον ίδιο τον Υπουργό. Και είμαι υπέρμαχος, διότι θα πρέπει η εντολή των πολιτών να μην είναι αλλοιωμένη. Θα πρέπει να εργαστούμε όλοι έτσι όπως προσδιορίζεται και πλέον και από τον νόμο στο πώς θα συνθέσουμε απόψεις, άρα να επιτυχαίνουμε και την ενότητα. Δεν μπορεί η χώρα με τις επόμενες εκλογές να κυβερνέται με απλή αναλογική, άρα αναγκαστικά με συνεργασίες και συνενώσεις δυνάμεων, η Ευρώπη με τον ίδιο τρόπο αλλά και η Γερμανία και εμείς στην αυτοδιοίκηση να εκπέμπουμε φοβικά σύνδρομα. Εξάλλου και η εμπειρία δείχνει ότι από όλες τις αποφάσεις των συλλογικών οργάνων, ας πούμε το Περιφερειακό Συμβούλιο, αν είχαμε 100 θέματα, περίπου τα 80 πέρασαν ομόφωνα. Άρα τι μας ανησυχεί? Όχι. Είμαι υπέρμαχος της απλής αναλογικής που θα συνθέσει απόψεις, που θα κάνει ένα πλάτεμα της δημοκρατίας, που θα εξαλείψει ακραίες καταστάσεις, ακραίες φωνές και πάνω απ' όλα το ψεύδος και το λαϊκισμό. Διότι όταν ενώνεις δυνάμεις, είσαι αναγκασμένος να τεκμηριώνεις και από κοινού να πορεύεσαι.